Σήμερα η βιβλιοθήκη του Σπάρτου βράβευσε τους διακριθέντες από τον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ποιήματος. Περισσότερο θα μας πει ο κύριος Γεράσιμος Νικολέτος από τη βιβλιοθήκη του Σπάρτου. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Σήμερα βραβεύσαμε τους νικητές του διαγωνισμού, του δεύτερου Πανελλήνιου Διαγωνισμού Ποίησης που διοργάνωσε η βιβλιοθήκη μας. Η βραδιά από τα λόγια του κόσμου ήταν αρκετά επιτυχημένη. Και εμείς σαν βιβλιοθήκη θέλουμε να δώσουμε με αυτόν τον τρόπο μία φωνή και στους ποιητές τους σύγχρονους, πέρα από την όποια αντιπαλότητα σε εισαγωγικά μπορεί να κρύβει ένας διαγωνισμός. Από τη στιγμή που ο καθένας από τους συμμετέχοντες καταθέτει τα αντίδρα της ψυχής του, δεν μπορούμε να μιλάμε για διαγωνισμό. Απλά είναι ένας τρόπος για να εκφραστούν και να γίνουν γνωστοί στον υπόλοιπο κόσμο. Να δούνε της γης οι θλιμμένοι, να έρθουνε να βρουν συντροφιά, να βρουνε στρωμένο τραπέζι, στα μνήγια να πιει ο καημός, κι ανάμεσα μας αστέκει. Για το δεύτερο Πανελλήνιο Διαγωνισμό της Βιβλιοθήκης του Σπάρτου. Στον πρώτο δεν είχα πάρει μέρος, στο δεύτερο πήρα μέρος ως μέλος της Κρητικής Επιτροπής. Αυτό που μπορώ να πω είναι ότι είχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Είχε πολλές συμμετοχές από όλα τα μέρη της Ελλάδος. Το επίπεδο ήταν άνω του μετρίου και αυτό είναι παρήγορο για την ποίηση στην Ελλάδα. Ένα μεγάλο μέρος από αυτά ήταν υψηλής ποιότητας. Αυτά βραβεύτηκαν, πήραν έπαινο και τα συμπεριλάβαμε και σε μια επαιτειακή έκδοση για την ενίσχυση της βιβλιοθήκης του Σπάρτου πάντα. Η συμμετοχή ήταν μεγάλη. Η συμμετοχή ήταν μεγάλη. Δεν μπορώ να πω αριθμό, αλλά ήταν πραγματικά μεγάλη. Υπήρχαν διακρίσεις και από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Ναι, βέβαια. Και οι βραβευμένοι, αλλά και αυτοί που πήραν έπαινο, είναι από διάφορα σημεία της Ελλάδας, δεν είναι περιορισμένο κάπου. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για τον εκδοτικό σας οίκο? Λίγα πράγματα μπορώ να σας πω. Προσωπικά εγώ είμαι στον χώρο του βιβλίου από το 1975. Το εκδοτικό μου έχει ξεκινήσει το 1993. Εκδίδω πανεπιστημιακά, δοκίμια, λογοτεχνία και διάφορα. Πάντα προσπαθούσα να γράψω και έστειλα τα κείμενά μου για να νιώσω ότι κάποιος καταλαβαίνει αυτό που γράφω, ότι επικοινωνώ με κάποιον. Αυτό. Η στιγμή που η Κρητική Επιτροπή σας επέλεξε σαν πρώτο στο Πανελλήνιο. Η αναγνώριση είναι πάντα σημαντική. Είναι πολύ σημαντική. Γιατί και με τον κύριο Ορφέα Σπαρτιώτη που γνωριστήκαμε, κατάλαβα ότι ο ένας καταλαβαίνει τον άλλον και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Εσείς είστε από εδώ, από το Σπάρτο? Όχι, όχι, από Αθήνα. Απλώς ήρθατε για τη διάκριση. Ναι, σε κάποιους διαγωνισμούς στην Πανελλήνια Ένωση Λογοτεχνών, είχα πάρει κάποιους επένους. Γενικά συμμετέχω στους διαγωνισμούς. Βλέπω ότι υπάρχει κάποια ανταπόκριση. Αυτό. Και προσπαθώ όσο γίνεται να γίνουμε καλύτερους. Να σας ευχηθώ και εγώ καλή πορεία σε αυτό που κάνετε.